Αν θέλετε να μας πείτε το όνομά σας. Κατερίνα Κανάκη. Μάλιστα, κυρία Κανάκη, βρίσκεστε εδώ ακριβώς απέναντι από το πρατήριο. Βλέπουμε έχουν σπάσει τα τζάμια. Ναι, το τζάμι που είναι πίσω μου έσπασε από το οστικό κύμα. Το τζάμι που είναι στο πλάι έσπασε από θράσμα που πετάχτηκε από απέναντι, κάποιο μεταλλικό αντικείμενο, και έκανε τρύπα στο τζάμι και το έσπασε. Και ήταν τόσο ισχυρή η έκρηξη που εκεί μετατόπισε το ακούφωμα, δηλαδή ξεκόλλησε η κάσα από τον τοίχο σε εκείνο το σημείο. Ή τόσο ισχυρή η πρόσκρουση του αντικειμένου, δεν ξέρω από τι. Κυρία Κανάκη, τώρα αυτό που μας λέτε ότι εκτοξεύτηκε αντικείμενο από το πρατήριο και πήγε. Δεν είναι το μόνο, και στο οικόπεδο δίπλα, που είναι του σπιτιού μας οικόπεδο, υπάρχει ένα μεγάλο σιδερένιο κομμάτι το οποίο έχει εκτοξευθεί. Δηλαδή θα μπορούσε να χτυπήσει κάποιον από εσάς. Ήταν κάποιος μέσα στο δωμάτιο εκείνη την ώρα. Σε αυτό το συγκεκριμένο όχι, γιατί είναι οι χώροι, τα καθιστικό του σπιτιού και η κουζίνα μας κλπ. Τα υπνοδωμάτια μας είναι στο βάθος. Αλλά μετά την έκρηξη που ακούστηκε, που ήταν πάρα πολύ ισχυρή, ναι. Δηλαδή έχω ακόμη τον ήχο, τον πόνο στα αυτιά μου, μπορώ να σας πω, από την έκρηξη. Άκουσα τις καταρρεύσεις, δηλαδή τα τζάμια που κατέρεαν, και είπα ότι κάτι γκρεμίστηκε από το σπίτι μας. Ήμουνα σίγουρη ότι δεχτήκαμε κεραυνό. Δεν πήγε ο νους μου σε εγκληματικές πράξεις τόσο κοντά μας. Και είναι άνθρωποι που είναι αγαπητοί οι άνθρωποι, δηλαδή δεν πιστεύω ότι έχουν εχθρούς. Και εκείνο που με λυπεί περισσότερο ότι είναι πάνω στη χαρά τους. Δηλαδή το Σάββατο παντρέψαν το παιδί τους και ήταν μέσα στη χαρά τους. Ποιος ήθελε να τους καταστρέψει τη χαρά, δεν μπορώ να καταλάβω. Κυρία Κανάκη, 5 και 20 το πρωί ξυπνάτε, νομίζετε ότι πέφτει κεραυνός, σπάνε τα τζάμια, εκτοξεύονται αντικείμενα, μπαίνουν. Αποτύχει θα κάποιος δε χτύπησε από εσάς. Αφού μπήκαν αντικείμενα μέσα, εκτοξεύτηκαν από την ισχυρή έκρηξη. Σας βλέπω ακόμα ότι είστε σοκαρισμένοι, σας πονάει το αυτί σας. Εννοείται ότι είμαστε σοκαρισμένοι και ξέρετε τι μας σοκάρει πιο πολύ, το πόσο μας πλησιάζει ο κίνδυνος. Δηλαδή, καμιά φορά ακούμε επικίνδυνες καταστάσεις, αλλά γίνονται κάπου μακριά. Τώρα χτυπήσανε την πόρτα μας. Οι άνθρωποι είναι συγγενείς μας. Είναι ξαδέλφια με τον σύζυγό μου. Χτύπησε την πόρτα μας ο κίνδυνος πλέον. Και δεν πάει και ο νους μας. Γιατί να έχει συμβεί αυτό το πράγμα σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν εχθρούς. Γιατί να γίνει αυτό το πράγμα, μας αφήνει άναυδους.